πολύ ωραίες βόλτες στις μεγάλες αυτές εκτάσεις πρασίνου που υπάρχουν. Για τους επισκέπτες στην είσοδο του νησιού υπάρχει ένα πολύ ωραίο συντριβάνι, το οποίο είναι συγχρονισμένο με μουσικές και οπερέτες και πραγματικά είναι κάτι το οποίο πηγαίνουν οι επισκέπτες και το απολαμβάνουν. Ακατοίκητο νησί, απαγορεύονται και τα αυτοκίνητα. Υπάρχουν 2 ξενοδοχειακές μονάδες μέσα που προσφέρουν θέρμα λουτρά. Υπάρχουν όλες οι αθλητικές εγκαταστάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με τα αθλήματα υγρού στίβου και φιλοξενούν κυρίως το καλοκαίρι ευρωπαϊκά και παγκόσμια πρωταθλήματα. Πριν συνεχίσω όμως για το νησάκι, αν κοιτάξετε τώρα δεξιά την γέφυρα, η γέφυρα με το γεφυράκι που ενώνει το νησί, θέλει λίγο τη φαντασία σας να την βάλετε να δουλέψει, αλλά προσπάθησαν να προσομοιώσουν τον πύργο του Άιφελ σαν να είναι ξαπλωτός και διχοτομημένος. Από εδώ τώρα, από αυτό το σημείο δεξιά, ίσως έτσι μπορείτε να το καταλάβετε λιγάκι, σαν να είναι το σκαρί του πύργου του Άιφελ, του διάσημου πύργου της Γαλλίας, και να έχει πέσει προς τα κάτω. Και αυτό βέβαια δεν είναι τυχαίο, γιατί ο αρχιτέκτονας ο οποίος κατασκεύασε τη συγκεκριμένη γέφυρα ήταν ο ίδιος ο Άιφελ, που έχουν κάνει πολλά έργα εντός της Βουδαπέστης και τον δυτικό σιδηροδρομικό σταθμό και την γέφυρα και πολλά άλλα, και γι' αυτό μάλιστα υπάρχει ένα παλάτι στο κέντρο της πόλης, Άιφελ Palace, το οποίο στέγαζε κάποτε αρχιτεκτονικά γραφεία της συγκεκριμένης εταιρείας. Είναι η δεύτερη χρονικά γέφυρα που ενώνει την Βούδα με την Πέστη. 1873 κατασκευάζεται. Για την εποχή της μάλιστα είχε αποκτήσει και μία έτσι κακή φήμη, μιας και ήταν ο δημοφιλέστερος τόπος που επέλεγαν οι αυτόχειρες για να αυτοκτονήσουν. Δεν ήταν πάντοτε ενωμένο με το νησί της Μαργαρίτας, ένα νησί το οποίο βέβαια βρίσκεται αιώνες μέσα στον Δούναβη και χρησιμοποιήθηκε κατά τη διάρκεια έτσι των αιώνων ως η έδρα των βασιλιάδων, ως η έδρα του Οθωμανικού χαρεμιού κατά την Οθωμανική περίοδο. Κάποτε ονομαζόταν Λαγονίση και πολύ αργότερα πήρε το όνομα της Αγίας Μαργαρίτας, η οποία ήταν η κόρη ενός βασιλιά του Μπέλα. Ήταν αυτός ο οποίος σας μιλούσα και στο άγαλμα του Ανώνυμους, που δέχτηκε κατά την εξουσία του την πρώτη μεγάλη επιδρομή των Τατάρων στην χώρα αυτή. Όταν λοιπόν απελευθέρωσε τη χώρα, έκανε ένα τάμα και είπε ότι πραγματικά, αν καταφέρω να το πετύχω αυτό το πράγμα για την χώρα μου, το πρώτο μου παιδί που θα γεννηθεί, αν είναι κορίτσι, θα το αφιερώσουμε στον Θεό. Και έτσι λοιπόν χτίζει ένα μοναστήρι Δομινικανών μέσα στη συγκεκριμένη έκταση, όπου στέλνει την Μαργαρίτα να μονάσει στα 9 της χρόνια, ζει μέχρι τα 23, πεθαίνει από ασθένεια και από τότε βέβαια θεωρείται μία από τις Αγίες της Ουγγρικής Ρωμαιοκαθολικής Εκκλησίας. Υπάρχουν και κάποια απομεινάρια του μοναστηριού μέσα στο νησί, ένα νησί που συνολικά έχει περίμετρο 5.200 μέτρα. Με ακρίβεια το γνωρίζουμε και αυτό, διότι γύρω γύρω υπάρχει ταρτάν για αθλητές με αφετηρία και τερματισμό. Και κοιτάξτε όμως τώρα αριστερά, είναι αυτό το καταπληκτικό κτίριο, το οποίο πέρα από το κορυφαίο αξιοθέατο της Βουδαπέστης αλλά και της χώρας, θα έλεγα κατ' επέκταση, όπως σας έλεγα και στην ξενάγηση, προσφάτως ψηφίστηκε ως το δημοφιλέστερο σε επισκεψιμότητα αξιοθέατο του κόσμου. Μιλάμε για το Κοινοβούλιο της Βουδαπέστης, μιλάμε για ένα κτίριο απολύτως συμμετρικό, που αν κάναμε μία τομή ακριβώς στη μέση του κτιρίου, ό,τι υπάρχει από αριστερά ακριβώς καθρέφτης υπάρχει και από τη δεξιά πλευρά, και αυτό γιατί κατασκευάζεται πάνω στα πρότυπα του Κοινοβουλίου του Λονδίνου, κάποτε με άνω και κάτω βουλή, με την Βουλή των Γαλαζοαίματων, την Βουλή του Λαού. Σήμερα η μία αίθουσα, μιας και το πολίτευμα που έχουμε πλέον εδώ είναι κοινοβουλευτική δημοκρατία, το ίδιο δηλαδή με την Ελλάδα, η μία αίθουσα, η δεξιά που έχουμε τώρα απέναντί μας, χρησιμοποιείται κανονικά για την Ολομέλεια, ενώ η αριστερή αίθουσα έχει παραχωρηθεί για τουριστικούς σκοπούς και μπορούν οι επισκέπτες να πηγαίνουν και να βλέπουν κάποια μέρη εδώ του κτηρίου. Ακριβώς όμως πανομοιότυπες οι αίθουσες. 1885 ξεκινάει η ανέγερση του κτηρίου, ολοκληρώνεται το 1904 με τον αρχιτέκτονα Ίμρε Στέντλ, που καταφέρνει να κερδίσει τον διαγωνισμό, γιατί κατάφερε να πιστοποιήσει δύο βασικά πράγματα. Το λέω γιατί όλα τα βουλευτικά γραφεία είναι στα κτίρια που βρίσκονται πέριξ του Κοινοβουλίου, και το πιο εντυπωσιακό χαρακτηριστικό του
Φανταστείτε ότι το κοινοβούλιο έχει συνολικά μέσα 20 χιλιόμετρα σκαλοπάτια, από τα οποία 20 χιλιόμετρα, πάνω από 3,5 χιλιόμετρα είναι αυτά τα οποία είναι καλυμμένα με κοινοχαλή μέχρι να φτάσει στην περιοχή που βρίσκεται και το Άγιο Στέμμα. Για να μπορέσουν να κατασκευάσουν όλο αυτό το γκώδες κτίριο πάνω στο σαθρό έδαφος του Δούναβη, τοποθετήσαν μια τεράστια τσιμεντένια πλάκα 20 κάτω από το βάθος του ποταμού, την οποία και την υποστηλώσανε με πάνω από 30.000 κορμούς από σλοβένικο έλατο, το τσιμεντώσανε και δημιουργήθηκε η βάση ανέγερση σιγά σιγά του κτηρίου. Γυρίζουμε δεξιά και αφού αφήσαμε τον προμαχώνα των Ψαράδων με την εκκλησία του Ματία που επισκεφτήκαμε και το πρωί, τα δύο κτίρια που βλέπετε στο ύψωμα, αυτό το πιο μακρόστενο είναι το πρωθυπουργικό μέγαρο της Βουδαπέστης, το μέγαρο που χρησιμοποιεί το κυβερνών κόμμα, ενώ το διπλανό ακριβώς πριν από το Βασιλικό Παλάτι με λίγο πιο ζεστό φωτισμό είναι η προεδρική κατοικία και προεδρικό μέγαρο της Προέδρου της Δημοκρατίας της Ουγγαρίας. Όλη η διοίκηση δηλαδή βρίσκεται ακριβώς επάνω. Γέφυρα των Αλυσίδων, το πρώτο πέρασμα, όπως σας είπα, η γέφυρα της ελληνοουγγρικής φιλίας για εμάς που ζούμε εδώ, και αυτό γιατί ο βασικός ευεργέτης, όπως είπαμε, ήταν ο Γεώργιος Σίνας, που στην πλευρά της Βούδας μάλιστα είναι χαραγμένο το όνομά του και με χρυσά γράμματα στην άκρη της γέφυρας. Είναι αυτός ο περίφημος τραπεζίτης της Βιέννης, ελληνικής καταγωγής ευεργέτης της χώρας, ο οποίος δίνει τα χρήματα και κατασκευάζεται και ενώνει τις δύο πόλεις και ήταν κορμί για να ονομάζουμε τη σημερινή πόλη Βουδαπέστη. Πριν ακόμη κατασκευαστεί η συγκεκριμένη γέφυρα, ο τρόπος που εξυπηρετούσε τη μετακίνηση των πολιτών ήταν